unboxing νούμερο 2 λοιπόν. Παρέλαβα την καινούργια μου παραγγελία. Είναι LED. Θα σας δείξω λίγο τι πήρα. Αυτό το ωραίο νεσεσεράκι έχει το σετ άμεσης δράσης, λέει, προστατευτική κρέμα με πρόπολη, το τζέλ, το ενυδατικό, κρέμα τζέλ και το σπρέι άμεσης δράσης, άμεσης επέμβασης και το νεσεσεράκι. Και αυτό εδώ το βαλιτσάκι, το οποίο έχει μέσα όλα αυτά τα προϊόντα. Αυτά. Είναι και από τη γυναικεία και από την ανδρική σειρά. Τέλειο. Κρέμες, σαπούνια, σαμπουάν, οδοντόβουτσες, σκράβ, λοσιόν για ραγάδες. Εμείς οι μανούλες έχουμε και ραγάδες. Και όχι μόνο. Οδοντόκρεμες, αντρική σειρά, πρόληπτα, παιδιά, μέχρι και αφρό ξυρίσματος για τους άντρες της οικογένειας. Οξόκρεμα, σέρουμ, εξορυστικό, κρέμα ημέρας, κρέμα νύχτας, φοβερό, φοβερό, κρέμα χεριών, μέχρι και σαπούνι χεριών, απίστευτο, όλα αυτά μαζί, και ρολόν, και ρολόν, τέλειο, τέλειο, παιδιά, το σετ είναι φανταστικό. Και ξέρετε, όποιος πρόλαβε, το διονύδε, τέλειο. Τώρα που τρέχουν οι προσφορές, όποιος προλαβαίνει. Αυτά από μένα και την Ελλάδα.